πήρα ένα πάρα πολύ ωραίο μήνυμα από την κυρία Πλατανάκη τη Δέσποινα, δεν την ήξερα. Ήταν τόσο ευγενική και μου έκανε την πρόταση την εξής, ότι από δική της απόφαση και του κυρίου Μαλαθάκη, καθώς και του Έγλη Καφέ εθελοντικά είχαν τη διάθεση να δημιουργήσουν, να έχουν την απόψινή εκδήλωση. Μέρος των εσόδων από τη δική τους εθελοντική εργασία θα πάει στο Αγκαλιάζω. Τι είναι το Αγκαλιάζω? Ένας εθελοντικός οργανισμός που στην Αθήνα επί 40 χρόνια προσφέρει πάρα πολύ σημαντική βοήθεια. Ουσιαστική, τυπική, να φανταστείτε ότι όταν ένας γέρος, θα πάω στους γέρους που για μένα είναι η πολύ λεπτή ομάδα, είναι στο τέλος της ζωής του και πρέπει να έχει ένα αξιοπρεπές τέλος, νοικιάζουν ξενοδοχεία παλιά, έχουν εθελοντές και τους προσέχουν ώστε ούτε η οικογένεια να έχει πρόβλημα, ούτε όμως και ο ηλικιωμένος. Στους υπόλοιπους καρκίνους κάνουν ό,τι μπορούν, τόσο μέσα στο νοσοκομείο όσο και έξω από το νοσοκομείο. Τι είναι ο καρκίνος του προστάτη που σήμερα η εκδήλωση αυτή είναι αφιερωμένη σε αυτό. Και ευχαριστούμε πάρα πολύ τους δύο κομμωτές και τα δύο παιδιά που ήρθαν από το Ηράκλειο για να ενισχύσουν. Και άλλη μια φορά τους ιδιοκτήτες του Έγλη Καφέ, αλλά και όλους εσάς. Το βίντεο που είχαμε να δείξουμε, αν υπήρχε ευχέρεια να το δείξουμε σε λάπτοπ, λέει, είναι η πυροσβεστική και τρέχει. Το 199 ανοίγουν τις μάνικες και τρέχουν. Είναι φωτιά που σβήνει. Αν την προλάβεις τη φωτιά σβήνει. Το ίδιο είναι το καρκίνος του προστάτη. Αν τον προλάβετε σβήνει. Όσοι έχετε οικογενειακό ιστορικό, στα 40 χρόνια πρέπει να γίνετε PSA. Διαφορετικά μετά τα 40, μετά τα 50. Αλλά η πρόληψη σώζει. Γι' αυτό θέλω να θυμάστε και σας ευχαριστώ πάρα πολύ τόσο τους ιδιοκτήτες, τους εθελοντές και ιδίως τους κομμωτές και κομμότριες. Σας εύχομαι καλή επιτυχία, καλή δουλειά και εμείς να είμαστε εδώ να βοηθούμε όσο μπορούμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.